Καλώς ορίσατε στο Overplay. Είμαι η Μέρη Κοτρότσιου και είμαι εδώ με τον Διονύση Αραβαντινό, τον οποίο βρίσκουμε στο Hoops Hype και το Eurohoops, και τον Γιώργο Αμερικάνο που βρίσκουμε στο Americanos24.com και στο Eurohoops. Γεια σου Μερούλα, καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα και από μένα. Πολλά και ενδιαφέροντα τα ζητήματα του καυτού μεταγραφικού καλοκαιριού, ε! Χαμός, Έτσι χαμός. Και ακόμα δεν έχουμε τελειώσει. Πάμε λίγο να εστιάσουμε στους αιώνιους, να δούμε λίγο αν η μεταγραφή του Χουάν Σερνάν Γκόμεθ είναι η μεγαλύτερη μεταγραφική βόμβα. Γιώργο, είναι? Κοίτα, αναμφίβολα ο Ερνάν Γκόμεθ είναι μια πολύ σπουδαία μεταγραφή για πάρα πολλούς λόγους. Οι Ισπανοί δεν έρχονται εύκολα να παίξουν μπάσκετ στην Ελλάδα. Απ' την άλλη, δεν θεωρώ ότι είναι η μεγαλύτερη μεταγραφική βόμβα σε καμία περίπτωση. Ο Ερνάν Γκόμεθ είναι ένας παίχτης ομάδας. Ο Ερνάν Γκόμεθ στον περσινό Παναθηναϊκό δεν θα έκανε διαφορά. Στο φετινό, με πολλά αστέρια και ποιοτικούς παίχτες, θα έχει πολύ σημαντικό ρόλο. Όμως η μεγαλύτερη μεταγραφή του Παναθηναϊκού φέτος είναι αυτή του Κώστα Σλούκα, για πολλούς λόγους, για επικοινωνιακούς, γιατί θέλαν ξανά παίχτες να έρθουν στο Παναθηναϊκό μετά το άκουσμα της υπογραφής του Έλληνα Γκάρτ. Επομένως, για μένα, so far, αν όχι του Kemba Walker, που βάσει ονόματος είναι η μεγαλύτερη μεταγραφή, θεωρώ το μεγαλύτερο transfer στη EuroLeague αυτό από τον έναν αιώνιο στον άλλον. Διονύση. Εγώ συμφωνώ εν μέρη με τον Γιώργο ως προς το κομμάτι του Χουάντσο Χερνάν Γκόμεθ. Θεωρώ και εγώ ότι είναι από τις μεγαλύτερες μεταγραφές του φετινού καλοκαιριού, αλλά έχω την άποψη ότι ο Kemba Walker που ανέφερε ο Γιώργος είναι σαν όνομα by far το μεγαλύτερο όνομα που έχει έρθει στην Ευρωλίγκα τα τελευταία χρόνια για μένα, και σε συνδυασμό με το γεγονός ότι Μονακό κράτησε και τον Mike James, πιστεύω ότι αυτό το backcourt του Mike James και του Kemba Walker θα είναι by far το καλύτερο στην Ευρωλίγκα. Ναι, μεν έχει να παίξει πολλά 2-3 χρόνια ο Kemba Walker με τα προβλήματα που είχε στα γόνατά του, αλλά μιλάμε για έναν παίκτη που, όπως και να το κάνουμε, είναι φοβερό σκόρερ, τρομερή καριέρα στο NBA, με τους Charlotte Hornets πιο συγκεκριμένα. Και θεωρώ ξεκάθαρα σαν όνομα και σαν παρουσία του Kemba Walker τη μεγαλύτερη μεταγραφή το φετινό καλοκαίρι. Θα σταθώ σε αυτό που είπε ο Γιώργος όμως, γιατί ναι μεν καταλαβαίνω το ότι ο Σλούκας είναι από τις μεγαλύτερες μεταγραφές και ίσως και η μεγαλύτερη επικοινωνιακά νίκη του Παναθηναϊκού, αλλά Γιώργο, γιατί θεωρείς ότι είναι μεγαλύτερη μεταγραφή από του Χουάντσο? Γιατί ο Σλούκας από μόνος, εγώ το σκέφτομαι με βάση την περσίνη σεζόν και σε ρωτάω, αν ο Σλούκας έπαιζε στον Παναθηναϊκό πέρσι, θα ήταν καλύτερος ο Παναθηναϊκός σε καλύτερη μοίρα? Θα ήταν αρκετός η παρουσία του και επειδή κάνει playmaking? Ο Χουάντσο δεν έχει παιχνίδι με την μπάλα. Είναι οξυντερκής, έχει baseline cut πολύ καλό, έχει καλό shoot. Δεν έχει τρίπλα όμως. Δηλαδή αυτό που λένε ότι θα παίξει τρία, εγώ δεν το βλέπω, φίλε. Δηλαδή σε κάποιες ειδικές καταστάσεις ενδεχομένως το δούμε. Για μένα δεν είναι τριάρι ο Χουάντσο, είναι ένας παίχτης ομάδας. Ο Χουάντσο θα εξαρτηθεί πάρα πολύ από τους playmaker του. Από το σε τι καταστάσεις θα βρεθεί για να μπορέσει να πετύχει. Και σε ό,τι αφορά αυτό που λες για τον Kemba, ναι, ξεκάθαρα σαν όνομα είναι, γιατί αν θεωρήσουμε ότι ο Iverson που ήρθε τότε ήρθε μόνο για 3 μήνες λόγω lockout, εννοείται ότι δεν έχει ξαναέρθει τέτοιος παίκτης. Απλά ο άνθρωπος αυτός δεν παίζει μπάσκετ τα τελευταία χρόνια, γι' αυτό δεν μπορούσε να βρει συμβόλαιο. Τον έχουν εγκαταλείψει λίγο τα γόνατά του. Αν βρει λίγο τη φόρμα του, ναι. Κατά τα άλλα, επειδή δεν έπαιζε πέρσι, ναι. Δηλαδή, θεωρείς τον Σλουκ, ας πούμε, μεγαλύτερη μεταγραφή από τον Kemba? Και ο λόγος που το λέω είναι όχι, χωρίς καθόλου disrespect στον Σλουκ, και για μένα ίσως η μεγαλύτερη μεταγραφή, και αυτό, όπως είπα, έτσι, επικοινωνιακά, παρόλο που κατά την άποψή μου είναι overpriced στην ηλικία που είναι αυτή τη στιγμή, αλλά και επειδή είναι Έλληνας, βοηθάει πάρα πολύ, και επειδή είναι ο καλύτερος Έλληνας playmaker, τον Παναθηναϊκό. Απλά θεωρώ ότι σαν όνομα και σαν personality, σαν παίκτη, σαν skill, σαν ότι αν σου βάλει κάθε βράδυ 25 πόντους στα καλά του, δεν πιστεύω ότι υπάρχει. Να σε ρωτήσω κάτι. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Αρχικά, η μεταγραφή του Σλούκα, όσο και αν κόστησε, έβαλε ξανά τον Παναθηναϊκό στο χάρτη. Είναι μια μεταγραφή Συμφωνώ. Που δεν περίμενε κανείς, δεν περίμενε άνθρωπο που είναι στο στενό γύρο, στο στενό κύκλο του Κώστα. Επομένως, εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Αν ο Παναθηναϊκός αντί για τον Σλούκα έπαιρνε τον Kemba Walker και ο Ολυμπιακός κρατούσε τον Σλούκα, σε τι φάση θα ήταν οι δύο ομάδες?
Ναι, καταλαβαίνω το point. Καταλαβαίνω το point. Εντάξει, κοίτα, το να έρθει ένα παίκτη σαν το Kemba Walker είναι σίγουρα πολύ μεγάλο. Απ' την άλλη, και πιστεύω συμφωνούμε σε αυτό, ναι, από τη στιγμή που είναι Αμερικάνος, δεν έχει παίξει ποτέ στην Ευρώπη και είναι πολύ διαφορετικό το playing style, έχει να παίξει και όπως είπες 2 χρόνια. Συμφωνώ ότι ναι, του Κώστα Σλούκα και ειδικά από τη στιγμή που είναι πιο playmaker από ότι είναι ο Κέμπα, είναι πολύ πιο σημαντικό για τον Παναθηναϊκό. Και γενικά το στάτους που έχει στην Ευρώπη την τελευταία δεκαετία, κάτι το οποίο δεν έχει ο Κέμπα Βόκερ. Απλώς σαν φίλαθλος του μπάσκετ, θεωρώ την μεταγραφή του Κέμπα σαν μια βόμβα, ας πούμε. Και εκτός από αυτό, θεωρώ ότι είναι από τις μεταγραφές που κάνουν το ευρωπαϊκό μπάσκετ λίγο πιο global, λίγο πιο international, να το βλέπει λίγο και η Αμερική. Γιατί θεωρώ ότι τα τελευταία χρόνια, ναι, μεν έχουμε καταφέρει και μέσω του Wembanyama, του Doncic, των Ευρωπαίων που έχουν πάει στο NBA, ακόμα και το ότι ήρθε ο Durant πέρσι να δει τους τα playoff στο ΣΕΦ και στη Μονακό, ότι έχει πάρει λίγο περισσότερο hype το ευρωπαϊκό μπάσκετ στην Αμερική, αλλά είναι κάτι που για μένα είναι ακόμα πολύ πίσω και με μεταγραφές τύπου Kemba Walker ή Αμερικανών παικτών που έρχονται στην Ευρώπη βοηθάει πάρα πολύ. Οπότε το βλέπω σαν ένα, όχι μόνο μπασκετικά, off the court, πολύ πιο σημαντικό γενικότερα. Για να κλείσουμε αυτό το θέμα, εγώ αυτό που θέλω να πω για τον Κέμπα είναι το εξής. Καταρχήν πήγε σε μια ομάδα που δεν έχει κοινό. Δεν πήγε στη Φενέρ, στον Παναθηναϊκό, στον Ολυμπιακό, στη Ρεάλ, στην Βαρκελόνη. Πήγε σε μια ομάδα που δεν έχει φιλάθλους. Εντάξει, αυτό μπορεί Σίγουρα. να είναι καλό για τη Μονακό, αλλά θεωρώ ότι δεν πήρε και τόσο hype όπως το αν θα πήγαινε στην Βαρκελόνη, έτσι. Σίγουρα. Πρώτον αυτόν. Και δεύτερον, αν είδε το overplay που έκανα με τον Ντόμερα Ζάρλι, τον δημοσιογράφο του Clippers, των Ναι. Clippers και γενικά στο NBA, είχε πάει και στους τελικούς, του είπε ότι για μένα, αν ο Κέμπα κάνει καλή χρονιά, του χρόνου θα είναι και πάλι στο NBA. Σε ένα backup ρόλο. Συμφωνώ. Απλώς Συμφωνώ. να το δούμε αυτό. Να το δούμε. Εγώ Εγώ αυτό θέλω να λέω, μου πεις εγώ αυτό λέω μόνο. κάτι άλλο μόνο για το Κέμπα. Θέλω να μου Ναι. πεις, αν ο Κέμπα είναι healthy, Ναι. πόσους πόντους μέσο όρο θα έβαζε στην Ευρωλίγκα? Σε πόσα λεπτά. 26. Δεν πολλά. Ένα 26, εικοσάρικο 20. εκεί. Ένα εικοσάρικο εκεί, 19-20 Αυτό πόντους. είναι top scorer στην Ευρωλίγκα. Ναι, σύμφωνοι. Σύμφωνοι. Δεν λέμε όχι. Να το δούμε όμως. Εγώ αυτό γενικά θα δεις ότι εγώ πιο πιτσιρικά θα ενθουσιαζόμουν πολύ περισσότερο με τον Κέμπα. Είναι ένα παίκτη που τον έχω ακολουθήσει. Τον έχω δει και στου Celtics που άρχισαν σιγά σιγά τα πόδια του να δημιουργούν προβλήματα. Εγώ το Ναι. μόνο που λέω είναι για να πάρει το status του. Όχι ότι δεν είναι ο καλύτερο παίκτη, μόνο με το όνομά του είναι ο καλύτερο παίκτη στην Ευρώπη. Για να Αυτό. πάρει αυτό το status, να τον δούμε να παίζει. Και να βγει ο Συμφωνώ. EuroLeague First Team Σε και τα αυτό λέμε σε ένα συμφωνώ, χρόνο ναι. να σου στείλω συγγνώμη. Εγώ αυτό που θέλω να σου Συμφωνώ. πω είναι ότι Εγώ δεν είπα ότι θα γίνει αυτό. αν ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή έπαιρνε τον Κέμπα, θα λέγαμε ναι, πήρε έναν υπερπαίχτη, ένα τεράστιο όνομα, αλλά Ναι, οκ. Okay. είναι άλλο status, άλλη πίεση. Συμφωνώ. Πάντως το πραγματικά ενδιαφέρον ότι συζητάμε ποια είναι η μεγαλύτερη μεταγραφή του Παναθηναϊκού. Εμένα αυτό μου φαίνεται το πραγματικά ενδιαφέρον φέτος. Έχει Θα δούμε. ενδιαφέρον. Και πάνω σε αυτό θέλω να πω ότι η Νόβμπετ νομίζω τον έχει δεύτερο, τρίτο φαβορή για κατάκτηση Ευρωλίγκας. Τώρα αυτό είναι υπερβολή, δεν είναι, είναι δίκαιο, δεν είναι. Γιονύση. Κοίτα, για μένα, εγώ θεωρώ πως on paper, ροστερικά, ο Παναθηναϊκός έχει από τις καλύτερες ομάδες αυτή τη στιγμή στην Ευρωλίγκα. Δηλαδή, μόνο και μόνο από τα ονόματα και από τις μεταγραφές που έχει κάνει φέτος. Υπάρχει βέβαια ακόμα και το missing piece, ας το πω έτσι, στην θέση νούμερο 3, που ίσως ο Παναθηναϊκός καταφέρει να υπογράψει και τον Μίχαλιουκ, που θα είναι για μένα ίσως και μεγαλύτερη, αν όχι μεταγραφή, από τον Χουάντσο και τον Σλούκα. Οπότε, άμα ολοκληρωθεί το τελευταίο κομμάτι στο puzzle, σίγουρα ροστερικά είναι μία από τις καλύτερες ομάδες στην Ευρωλίγκα για την επόμενη σεζόν. Επομένως, ναι, το δεύτερο ή τρίτο φαβορί, όπως είπες, θεωρώ ότι είναι αυτή τη στιγμή overhyped. Και ο λόγος που θεωρώ ότι είναι overhyped και όχι τόσο πραγματικό το να είναι το δεύτερο φαβορί να κατακτήσει την Ευρωλίγκα, είναι γιατί δεν έχουμε δει να παίζει ένα παιχνίδι φέτος αυτή η καινούργια ομάδα. Δεν έχουμε δει κανένα σημάδι για να πούμε τι μπορούμε να περιμένουμε από αυτή την ομάδα. Για μένα, πραγματικός στόχος, όσο υπερβολικό και να ακούγεται, για μένα είναι τα play-off. Ο Παναθηναϊκός έχει χάσει τα play-off
τις τελευταίες χρονιές. Οπότε αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι είναι ξεκάθαρα ο βασικός στόχος της ομάδας. Και μετά, ανάλογα με την θέση που θα έχει πάρει στην regular season, κοιτάς και το Final Four. Αλλά για φέτος δεν θεωρώ ότι ο Παναθηναϊκός προτού ξεκινήσει σεζόν και χωρίς να έχουμε δει ένα παιχνίδι μπορεί να δικαιολογείται γιατί είναι στη δεύτερη θέση των φαβορί για να κατακτήσει την Ευρωλίγκα. Αυτό απομένει μένει και να δούμε τι θα γίνει τους πρώτους μήνες και μέχρι το Δεκέμβριο πιστεύω ότι θα έχουμε πιο ολοκληρωμένη άποψη για το πόσο μακριά μπορεί να φτάσει ο Παναθηναϊκός. Απλά μέχρι και σήμερα που μιλάμε θεωρώ ότι είναι λίγο overhype το όλο πράγμα. Χωρίς όμως να θέλω να υποτιμήσω τις μεταγραφές που έχει κάνει, γιατί όπως είπαμε και με τον Γιώργο νωρίτερα, είναι ξεκάθαρα για μένα, μαζί με τον Ερυθρό Αστέρα, ένα κλικ παραπάνω, ο νικητής της free agency για μένα by far. Γιώργο, θα συμφωνήσω ένα. Είναι λίγο τρίκ κατάσταση. Καταρχήν να πούμε ότι αυτό το overreaction ήρθε μετά την υπογραφή του Κώστα Σλούκα με τη φημολογία ότι έρχονται Μίροτιτς και Ζόνι. Οι Book δεν μετακινήθηκαν μετά από αυτό. Δεν είδα μεταβολή ενώ έκανε die down και η περίπτωση Μίροτιτς και η περίπτωση και Ζόνι. Μου έκανε τεράστια εντύπωση το ότι ο Παναθηναϊκός παρέμεινε στα φαβορί για την EuroLeague. Εγώ αυτό που θα πω σε ό,τι αφορά το Παναθηναϊκό του χρόνου βλέπω σημαντικά προβλήματα στην άμυνα. Λείπει αθλητικότητα πάρα πολύ από την περιφέρεια ειδικά. Φαίνεται πως ο Αταμάν δεν ενδιαφέρεται γι' αυτό. Σκέφτεται μια ομάδα που θα βάζει 85-90 πόντους και όποιος μπορεί ας μας φτάσει. Ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή έχει ένα τριάρι. Το Παπαπέτρου, ο Ματζούκας για μένα δεν είναι τρία, δεν έχει παιχνίδι με τρίπλα. Το ίδιο ισχύει και για το Κουάντσο. Εντάξει, θα τους δούμε σε κάποιες ειδικές καταστάσεις να παίζουν τρία. Σε ό,τι αφορά τον Σφί που λέγατε πριν, και εγώ πιστεύω ότι ο Μιχάηλου θα είναι η μεγαλύτερη μεταγραφή του Παναθηναϊκού εφόσον ολοκληρωθεί. Αυτό μπορεί να γίνει και πριν δημοσιευτεί αυτό το επεισόδιο. Απ' την άλλη, για να μπορείς να φτάσεις να είσαι ομάδα φαβορή για Final Four και κατάκτηση Ευρωλίγκας, πρέπει να κερδίσεις εκτός έδρας. Ο Παναθηναϊκός, ακόμα και όταν είχε καλή ομάδα επί Πασκουάλ, δεν κέρδισε εκτός έδρας. Βλέπω εδώ, έχω μπροστά μου τα νούμερα. Το 16-17 είχε 5-10 εκτός. Το 17-18 6-9 εκτός. Το 18-19 5-10 εκτός. Εγώ δεν ανησυχώ τόσο πολύ για το πάντρεμα που θα κάνει ο Αταμάν. Μιλάμε για πολύ skilled players. Με τον ένα με τον άλλο τρόπο θα τα βρουν. Όποιος δεν ταιριάζει δεν θα παίζει. Όποιος και αν είναι αυτός, απλά θα κάθεται στον πάγκο και θα βλέπει τους άλλους να παίζουν. Εμένα η μεγαλύτερη μου ανησυχία αυτή τη στιγμή είναι ότι ο Παναθηναϊκός θα η καλύτερη πεντάδα του αμυντικά θα έχει μέσα Grant, Παπαπέτρου και Lesor. Το 5 out basket που θέλει να παίξει ο Αταμάν δεν είναι ιδανική παίχτης για αυτή τη δουλειά. Επομένως, when you need a stop, πρέπει να είναι αυτοί οι τρεις μέσα. Αν πάρουν το stop και πρέπει να σκοράρουν μετά, θα είναι offensively limited. Είναι πολύ νωρίς για να συζητάμε αυτά. Εγώ αυτό που θέλω να δω του Παναθηναϊκού είναι να κερδίζει εκτός έδρας. Είδαμε πέρσι τον Ολυμπιακό, που δεν το περίμενε κανείς να είναι τόσο καλός, έτσι, να βγει πρώτος στην Ευρωλίγκα. Τον είδαμε να πηγαίνει να κερδίζει μέσα στη Ρεάλ και μέσα στην Μπαρτσελόνα για πλάκα. Ο Παναθηναϊκός, παιδιά μου, έχει να κερδίσει στη Ρεάλ εκτός έδρας και στην Μπαρτσελόνα από το 2013. 10 χρόνια. 10 χρόνια. Εγώ άλλο θέλω να σε ρωτήσω όμως. Δηλαδή, θέλω να σου βάλω μια υποθετική πεντάδα και να μου πεις. Αυτή η πεντάδα για μένα φτάνει μέχρι εκεί. Δηλαδή, γι' αυτό είναι. Εγώ αυτό θεωρώ, δηλαδή, ροστερικά και on paper, για μένα είναι ξεκάθαρα από τις καλύτερες πεντάδες αυτή τη στιγμή στην Ευρωλίγκα. Και αυτή η πεντάδα που σου λέω είναι Σλούκας Βιλντόζα, Μιχαλιούκ, αν ολοκληρωθεί η μεταγραφή και δεν βρει κάποιο συμβόλαιο στο NBA, Χουάντσο Λεζόρτ. Στα χαρτιά είναι πολύ καλή πεντάδα. Να τους δούμε μαζί. Να τους δούμε γιατί Σλούκας, καταρχήν ο Βιλντόζα έχει περάσει αυτή η μεταγραφή under the radar, έτσι. Ισχύει. Μιλάμε για πεθαρά. Θα ήθελα ο Βιλντόζα να είναι δίπλα σε κάποιον πιο αμυντικό γενή. Mm. Και όχι στον Κώστα Σλούκα. Δεν ξέρω αν ο Κώστας στις συζητήσεις που έκανε. Ξέρεις, στο NBA πολλοί λένε ότι ο sixth man θα πρέπει να μην έχει τουπέ και να μην θέλει να ακούει το όνομά του στην παρουσίαση. Δεν ξέρω αν ο Κώστας έχει ζητήσει να ξεκινάει και να ακούει το όνομά του στην ανακοίνωση των πεντάδων. Εγώ προσωπικά θα τον είχα σε ρόλο sixth man που να τελειώνει τα μάτς και να παίζει όσα λεπτά θέλει, αλλά δεν θα το ξεκινούσα. Πολύ ωραία αυτά που λες ό,τι αφορά τον paper roster. Ο Σβή δεν είναι τριάρι, είναι διάρι, ball dominant, είναι ψηλός, μπορεί να παίξει τριάρι, αλλά δεν είναι τριάρι.
δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο small forward πρέπει να έχει πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Ο Μακίσικ, παρότι δεν είναι τριάρι, έχει αυτό το drive, έχει αυτό το δεξί drive ναι. που μπορεί να τελειώσει με lay-up ή να πασάρει στη γωνία σε όποιον ελεύθερος. Πάντως, ο Αταμάν σίγουρα νομίζω τον θέλει για να παίζει μπροστά από τον Παπαπέτρο. Έτσι, αυτό λέει και η λογική με βάση τη παίχτης που λέει. Δεν διαφωνούμε σε αυτό. Ναι. Εγώ θα ήθελα ναι. να βλέπω τον Παπαπέτρου μαζί με τους λιγότερο αμυντικά πρικισμένους παίχτες. Ο Παπαπέτρου είναι, δηλαδή, συγγνώμη, αν η άλλη ομάδα έχει έναν παίχτη ο οποίος κάνει breakdown την άμυνα σε κάθε φάση, είτε είναι μπροστά ο Σλούκι είτε ο Βιλντόζα, δεν θα ήταν καλό να έχει έναν Παπαπέτρου να βάλει πάνω στην μπάλα να πιέσει λίγο, να ξεκινάει στα 12 δευτερόλεπτα η επίθεση αντί για τα 17. Εγώ πάντως τώρα που λες για Παπαπέτρου, δεν ξέρω, νομίζω το είδες, ανέβασα προχθές την πιθανή πεντάδα του Παναθηναϊκού και πέσανε να με φάνε που είχα βάλει βασικό τον Παπαπέτρου, που αυτή τη στιγμή, όπως και να το κάνουμε, δεν υπάρχει άλλο τριάρι, καθαρό τριάρι στον Παναθηναϊκό, όπως είπες και εσύ. Οπότε νομίζω διήστανται λίγο οι απόψεις. Μένα να το δούμε αυτό, θα έχει ενδιαφέρον, πάντως τα challenges είναι πολύ συγκεκριμένα και... Κάποιος θα πρέπει να κάνει step up. Η άμυνα είναι και θέμα θέλησης. Δεν πιστεύω ότι ο Κώστας ξαφνικά θα παίξει άμυνα στη 33. Μην τρελαθούμε. Ούτε ο Βιλντόζα θα ξυπνήσει μια μέρα σαν αμυντικός. Αλλά θα έχει πολύ μεγάλο. Θα είναι χαρά του over, παιδιά. Ας το πούμε αυτό. Over play. Over ο Παναθηναϊκός, over οι παίχτες του. Και βλέπουμε. Και βλέπουμε. 6 Οκτωβρίου ξεκινάει, παιδιά. Κοντός ψαλμός. Με τέρμι το μεταξύ ξεκινάμε. Οπότε να πάμε και λίγο στον Ολυμπιακό. Να δούμε πάμε, έτσι, να ναι, συζητήσουμε λίγο ποια απώλεια θα στοιχήσει περισσότερο, του Σάσα ή του Λούκα. Ιωνίση. Εντάξει, δεν νομίζω ότι υπάρχει συζήτηση γι' αυτό, κατά την άποψή μου. Για μένα είναι σίγουρα ο Βεζένκοβ. Κακά τα ψέματα. Ναι, του Λούκα είναι πολύ περίεργος ο τρόπος που εξελίχθηκε και από το γεγονός ότι θα τον βλέπουμε πλέον στον Παναθηναϊκό. Αλλά ο Βεζένκοβ νομίζω ότι είναι ένας παίκτης, καλά, εκτός από το γεγονός ότι είναι ο MVP στην Ευρωλίγκα, θεωρώ ότι είναι ένας παίκτης ο οποίος δεν μπορεί να βρει replacement για τον Βεζένκοβ ο Μπαρτζόκας, και για μένα ο Σίγμα δεν είναι σε καμία περίπτωση στα χαρακτηριστικά παίκτη που ήταν ο Βεζένκοβ. Δηλαδή, αν με ρώταγε στην αρχή του καλοκαιριού για ποιον θα ήθελα ως Ολυμπιακός replacement για τον Σάσα Βεζένκοβ, θα έλεγα ο Μίροτιτς, γιατί έχει τα χαρακτηριστικά που έχει ο Βεζένκοβ. Δηλαδή μπορεί να σουτάρει από το τρίποντο, μπορεί να κάνει φοβερά cut στο καλάθι, να παίξει με πλάτη και να τελειώσει φάσεις με fade away. Θεωρώ ότι ο Σίγμα είναι ένας παίκτης πολύ με διαφορετικά χαρακτηριστικά. Και για μένα είναι η μεγαλύτερη απώλεια του Βεζένκοβ το φετινό καλοκαίρι, χωρίς καμία συζήτηση. Δηλαδή ο Σλούκας θεωρώ ότι υπήρχε η φημολογία ότι μπορεί να φύγει, δεν τα βρίσκει με τον Μπαρτζόκα το ένα το άλλο, και θα μου πεις ότι και ο Βεζένκοβ, δηλαδή υπήρχε η συζήτηση θα πάω στο NBA, θα μείνω εδώ, τι θα κάνω το ένα το άλλο. Αλλά θεωρώ πως σαν παίκτη, σαν personality, σαν star level που είχε γίνει τα τελευταία 2 χρόνια και ηλικιακά, δεν υπάρχει συζήτηση. Δεν την σωστή λύση στην απουσία του. Γιώργο, τι λες? Κοίτα, θα σας ακουστεί λίγο κάπως τρελό αυτό, αλλά για μένα λίγο πολύ, τουλάχιστον σύμφωνα με τις δικές μου πηγές, εντάξει, κάτι πηγές έχουμε κι εμείς, ήταν λίγο ως πολύ δεδομένη η απουσία του Σάσα. Ότι θα φύγει. Ανεξάρτητα. Σωστά, σωστά. Ο Σάσα Βεζένκοβ, με βάση το πώς έπαιζε, ήρθε η ώρα να διεκδικήσει μια θέση στο NBA. Αυτή τη στιγμή οι Sacramento Kings έχουν ένα πολύ καλό πρόγραμμα. Αν ήταν πριν 3 χρόνια, εγώ θα σου έλεγα ότι ο Σάσα δεν θα πάει πάνω να παίξει στην Αμερική. Απ' την άλλη, επειδή οι Kings ήταν στα playoffs, προέρχονται από μια πολύ καλή σεζόν, είχαν τα χρήματα και το ρόλο να το προσφέρουν, ήταν σχεδόν δεδομένο ότι θα φύγει. Ίσως λίγο να δημιούργησε κάποιες αμφιβολίες το ότι ο Ολυμπιακός έχασε το ευρωπαϊκό. Για μένα, αν ο Ολυμπιακός είχε πάρει το ευρωπαϊκό, θεωρώ πάρα πολύ πιθανό να είχε μείνει και ο Κώστας Λούκας στον Πειραιά. Όλα αυτά, παιδιά, αλλάζουν από δευτερόλεπτο σε δευτερόλεπτο. Εγώ πιστεύω ότι, άμα ρώταγε τον Βεζένκοφ τώρα, θα σου έλεγε δεν είχα ιδέα τι θα έκανα. Πιστεύω ότι αποφάσισε τελευταία στιγμή να φύγει.
Δεν μπορώ να πω αυτά που θέλω να πω. Δεν μπορώ να πω. Ρίξε μια παύση, έτσι λίγο ύποπτη. Δεν μπορώ να πω αυτά που θέλω να πω on camera αυτή τη στιγμή. Εγώ, για να απαντήσω το ερώτημα της Μέρης και για να ρίξω έτσι την πρώτη βόμβα εντός εισαγωγικών σε αυτό το overplay, triple play, όπως θέλετε πείτε το, για μένα θα είναι πιο κομβική η απουσία του Κώστα Σλούκα, γιατί πρώτον, ξέραμε ότι ο Σάς θα φύγει. Δεύτερον, υπήρχαν παίχτες για να αντικατασταθεί ο Βεζένκοφ σε ό,τι αφορά το κασέ του και το όνομά του στην Ευρώπη, άσχετα που ο Ολυμπιακός φαίνεται ότι θα διαλέξει έναν διαφορετικό δρόμο. Φαίνεται ότι εγώ πιστεύω ότι ο Μπαρτζόκας αυτή τη στιγμή σχεδιάζει plays όχι για floppy action και spain action με Σάσα, αλλά άλλα πράγματα που θα δούμε πολύ παιχνίδι μέσα από τη θέση 5, από το high post. Αυτό προβλέπω και ο Σίγμα είναι πολύ καλός playmaker από τη θέση 4. Δεν προσφέρει σχεδόν τίποτα από αυτά που προσφέρει ο Σάσα. Εγώ θα πω ότι είναι μεγαλύτερη απουσία του Κώστα, γιατί χρονικά, καταρχήν να το πάρουμε ημερολογιακά, αυτό έγινε μετά. Επομένως, ξέραν ότι θα φύγει ο Σάσα, υπέγραψε. Το δέχτηκαν, είναι κάτι που το είχαν μες στο μυαλό τους και οι Αγγελόπουλοι και ο Μπαρτζόκας και ο κόσμος του Ολυμπιακού. Το ότι θα φύγει ο Κώστας Λούκας και ότι μάλιστα θα πάει στο Παναθηναϊκό, ούτε ο πιο αισιόδοξος πράσινος φίλαθλος δεν το σκεφτόταν. Γι' αυτό για μένα, για να απαντήσω το ερώτημά σου, Μέρη, μεγαλύτερη απώλεια θα είναι αυτή του Κώστα που έχουν ανοίξει μια τρουμ. Εγώ είμαι εδώ, θέλω popcorn και απλά να θέλω να δω μια κάμερα πάνω στον Μπαρτζόκα και μια πάνω στον Κώστα. Και απλά να βλέπω τις αντιδράσεις τους. Εγώ βλέπω μια προσωπική βεντέτα. Το είπα αυτό και σε μια άλλη εκπομπή που έκανα με τον Βλάντο Γιάνκοβιτς. Βλέπω ένα rivalry Coach B εναντίον Κώστας Λούκα. Και γι' αυτό ανυπομονώ. Πέρα από το ότι εντάξει, θα δούμε δύο νέες ομάδες, θα δούμε ένα ανανεωμένο rivalry. Γιατί rivalry δεν υπήρχε τα δύο τελευταία χρόνια. Ο Παναθηναϊκός ήταν στον πάτο και ο Ολυμπιακός πρώτος. Επομένως, Κώστας Λούκας εναντίον Coach B. I'm all for it, guys. Εγώ το μόνο που ακούω σε αυτό που λες είναι αυτό που λες για τον Παναθηναϊκό. Το ότι θα δούμε τον Σλούκα στον Παναθηναϊκό, το ότι υπέγραψε τον Παναθηναϊκό ενώ κανείς δεν τον περίμενε. Εκτός από αυτό, από τη στιγμή που λες ότι υπήρχε εντός εισαγωγικών αυτό το rivalry, πώς μετά μου λες ότι δεν περίμενε ότι θα φύγει? Φίλε, εγώ σου λέω ξεκάθαρα ότι προφανώς είναι μεγαλύτερη απώλεια από εσάς. Είναι MVP, είναι όλο το παιχνίδι του Ολυμπιακού χτισμένο γύρω του. Αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι ήξερες από την αρχή της σεζόν ότι ο Σάσα ενδεχομένως να φύγει. Είσαι λίγο πιο προετοιμασμένος και ψυχολογικά και σε ό,τι αφορά τον σχεδιασμό στο να σου φύγει ένα τέτοιο παίκτη. Ναι. Ενώ ήξερες ότι θα φύγει ο Σλούκας, ο Σλούκας πήγε στο πρώτο ραντεβού και είπε: Ευχαριστώ, περιμένατε, θα ξαναπούμε. Ο Μπαρτζόκας δεν τον πήρε πίσω τηλέφωνο. Περίμενε ένα τηλέφωνο, είπε ο Μπαρτζόκας: Όχι, δεν τον παίρνω, τον περιμένω στην προετοιμασία. Και έκανε κάτι που δεν το περιμέναμε. Και ακόμα δεν είχε αντικατασταθεί. Αν είχε πάει στην Παρτιζάν, αν είχε πάει στην Παρτιζάν ή τη Φενέρμπαχτσε, θα έλεγε το ίδιο? Όχι, όχι. Δεν θα έλεγα το ίδιο. Άρα φταίει ξεκάθαρα το κομμάτι του ότι πήγε στο rival Παναθηναϊκό. Τρεις λόγους. Πρώτον, το ότι πήγε στο Παναθηναϊκό. Δεύτερον, ότι ακόμα δεν έχει αντικατασταθεί. Εγώ θα σου πω κάτι τώρα, δεν είναι ούτε ρεπορτάζ, ούτε πληροφορία, ούτε τίποτα. Η Μονακό αυτή τη στιγμή έχει 4 γκάρ. Ναι. Πολύ δύσκολα κάποιο από αυτού παίζει 3. Ο Κέμπα ποτέ. Ο James ποτέ. Ναι. Ο Κόμπο σε κάποια σήματα. Μόνο ο Λόιντ. Μόνο ο Λόιντ μπορεί να. Και αυτό είναι διάρρη. Ναι. Αν ο Ολυμπιακός πάει και μου πάρει τον Λόιντ αυτή τη στιγμή, γιατί ενδεχομένως ο Μονακό να πρέπει να αποδεσμεύσει έναν από του τέσσερις. Ναι. Για να χωράνε. Κάποιο παιδιά δεν θα είναι ευχαριστημένο. Ξεκάθαρα. Okay. Θέλουν μια μπάλα ο καθένα του. Ναι, εκτό αν είναι insurance policy ότι ο Κέμπα μπορεί να χτυπήσει και να μην παίξει. Και εγώ τον Λόιντ δεν τον διώχνω. Άμα δεν παίζει ο Κέμπα, θα έχω την περσινή 30. Αυτό δεκτό. Ναι. Αν ο Ολυμπιακός λοιπόν πάει και μου φέρει ένα παίχτη να τον αντικαταστήσει, αυτό το segment είναι για να πω στον μοντέρνο το βγάλει. Έτσι. Αλλά από τη στιγμή που δεν έχει αντικατασταθεί ούτε ο ένας ούτε ο άλλος, και από τη στιγμή που ο Σας ξέραμε ότι θα φύγει, ότι είναι πολύ πιθανό να φύγει. Ναι. Γιατί είναι στα 28 του, είναι ένας παίχτης με σουτ, κατεβάζει rebound. Είναι στο peak του. Είναι γενικά αυτό που ο Βεζένκοφ είναι πάρα πολύ έξυπνος. Αυτό, για μένα αυτό είναι αυτό που κάνει διαφορά. Βλέπει, είναι ένα play ahead. Έχει μυαλό, δεν θέλω να πω ότι έχει μυαλό Γιόκιτς, αλλά καταλαβαίνεις θέλω να πω. Mm-hmm. Βλέπει πολύ μπάσκετ, ρε παιδί μου. Αντιλαμβάνεται τα plays πριν συμβούν. Εγώ γι' αυτό το λόγο θα διαφωνήσω μαζί σου για το ότι πήγε εκεί, για το ότι έγινε μετά τη φυγή του Σάσα και για το ότι δημιούργησε ξανά το rivalry όπως το θέλουμε να το βλέπουμε. Ισχύει αυτό. Δεν χωράει αμφιβολία από τους για μένα ότι η πραγματική απώλεια του Βεζένκοφ, αλλά θα το δούμε αυτό όντως από 6 Οκτωβρίου και Μέρη, μετά. Μέρη, αν είχε πάρει το Μύρωτιτς, αν είχε πάρει το Μύρωτιτς Ολυμπιακός
Και μας έκανε την ίδια ακριβώς ερώτηση. Μα το ερώτημα έχει να κάνει με το ποια απώλεια θα στοιχήσει του χρόνου. Εγώ, αν δεν εγώ... έχει το Μίροτιτς. Και εγώ, άμα ήμουν 2-10, θα έπαιζα εδώ. Μισό λεπτό, παιδιά, μισό λεπτό για να καταλάβω κάτι. Συζητάμε για το ποια απώλεια θα στοιχήσει περισσότερο. Και εγώ σας λέω ότι ο, Σάσα φεύγει, ότι ο Σάσα φεύγει και έχετε πάρει αντικαταστάτη του Σάσα. Υπάρχει ο παίχτης που έχει έρθει να τον αντικαταστήσει. Με backup τον Πίτερς. Ήταν δύο παίχτες. Ένα στοίχημα και ένα ευρωλυγκάτο. Και δεν έχει αντικατασταθεί ο Κώστας. Γιατί μέχρι να δημοσιευτεί η εκπομπή, ο Ολυμπιακός μπορεί να έχει ανακοινώσει το Φουρνιέ. Εντάξει, δεν το βλέπω. Αλλά ναι, μιλάμε τα δεδομένα που έχουμε ως τώρα. Ακριβώς. Από τη στιγμή, αν είχε αντικατασταθεί ο Σάσα, λοιπόν, ποια θα ήταν η μεγαλύτερη απώλεια, ρε παιδιά, αφού θα έχει έρθει παίχτης να τον αντικαταστήσει. Γι' αυτό σου λέω, μιλάμε τα δεδομένα που έχουμε τώρα. Δεν τον έχουμε αντικαταστήσει τον παίκτη. Συμφωνώ, ναι. Σωστά. Έχουμε κενό στη θέση. Σωστά. Ο ίδιος παίκτης όμως ήξερε. Εγώ αυτό που λέω είναι ότι ήξερε ότι μπορεί να φύγει. Εσύ μιλάς για την πνευματική προετοιμασία. Εμείς μιλάμε για τους αριθμούς που θα έρθουν. Δεν είναι μόνο πνευματική. Είναι και από τη στιγμή που το ξέρουν οι προέδροι, ο coach και οι φύλαθλοι, μπορεί να, η προεργασία για να αντικατασταθεί θα μπορούσε να έχει ξεκινήσει από πέρσι. Δηλαδή, αν ήθελες να σπάσεις το συμβόλαιο ενός παίκτη, λέμε τώρα Κλάιπερ, που ακούγεται και διαβάζεται, αλλά εγώ δεν ξέρω, δεν βλέπω πώς θα φύγει από την ΕΦΕΣ, τουλάχιστον φέτος. Έτσι. Ξεκινάς να δουλεύεις στην αντικατάσταση. Όταν θα έφευγε ο Διαμαντίδης, νομίζω ο Παναθηναϊκός, αν δεν κάνω λάθος, ήρθε ο Νικ και έδωσε υπόσχεση ότι όταν γυρίσει θα γυρίσει και τον Παναθηναϊκό και ήρθε ένα χρόνο μετά. Ήρθε, αν κάνω λάθος. Ξέρεις ότι κάποιος θα φύγει και ξεκινάς να δουλεύεις στην αντικατάσταση. Ναι, εσύ τώρα μεταπηδάς τα λάθη όμως. Εμείς λέμε ότι με τα δεδομένα που έχουμε τώρα και τα λάθη που ενδεχομένως να έχουν γίνει, αυτό που θα φανεί στο παρκέ θα είναι η απώλεια Βεζένκοφ. Προφανώς, μιλάμε για τον καλύτερο παίκτη στην Ευρώπη πέρσι, ρε παιδιά. Δεν συζητάμε. Δεν τους βάζουμε στο ζύγι να δούμε ποιος είναι καλύτερος αθλητής ή ποιος θα λείψει περισσότερο από τον Ολυμπιακό. Εγώ λέω overall θα στοιχήσει περισσότερο αυτή του Κώστα γιατί θα φοράει πράσινο. Αυτό. Και γιατί ημερολογιακά έγινε μετά την φυγή του Βεζένκοφ και γιατί έχασες έναν παίχτη, αν όχι τον 1A, ο 1B, ο δεύτερος πιο επιδραστικός παίχτης. Και ενώ ήξερες ότι μπορεί να φύγει ο ένα. Αυτό λέω. Δηλαδή, είναι σαν να λέμε ότι εγώ μπορώ να ξέρω ότι θα φύγει ο ένας από εσάς από την εκπομπή, αλλά θα φύγει και ο άλλος από την εκπομπή. Τι έκανα μετά εκπομπή μόνος μου. Λοιπόν, το κλείνουμε εδώ γιατί συμφωνούμε και διαφωνούμε παράλληλα. Ταυτόχρονα. Συμφωνήσουμε και διαφωνούμε, λοιπόν. Εν τω μεταξύ, τιμολογείτε τώρα. Ας πάμε safe και ας πούμε ότι συζητάτε για το αν μπορεί να έρθει ο Kendrick Nunn. Αν έρθει, μπορεί να κάνει διαφορά. Άραγε. Διονύση. Το να κάνει τη διαφορά είναι λίγο υποκειμενικό. Να κάνει τη διαφορά να είναι ο νέος Λούκας, όχι, δεν γίνεται. Δεν γίνεται γιατί θεωρώ ότι είναι το ίδιο πράγμα με τον Kemba Walker, μόνο που δεν είναι στο επίπεδο που είναι ο Kemba Walker. Δηλαδή, είναι Αμερικανός, δεν έχει παίξει ποτέ στην Ευρώπη και γενικά το έχουμε παρατηρήσει και με πολλούς παίκτες επίπεδου Kendrick Nunn που έχουν έρθει στην Ευρώπη και πολλοί από αυτούς δεν έχουν καταφέρει να βρουν τα πατήματά τους στην Ευρώπη και να πρωταγωνιστήσουν βασικά. Εγώ πέρσι ήμουνα ίσως ο μεγαλύτερος φαν του Carson Edwards που είχε υπογράψει στη Fenerbahce. Ακόμα θεωρώ ότι είναι ένας από τις πιο σπάνιες περιπτώσεις παίκτη. Θεωρώ δηλαδή ότι αν θέλεις ένα καλάθι, πας στο Carson Edwards. Δηλαδή έχει το shoot, έχει το drive, έχει την αθλητικότητα. Ναι, μεν είναι κοντός, ναι, μεν αμυντικά δεν μπορεί να ανταπεξέλθει στο επίπεδο που θέλεις. Αλλά για μένα είναι ένας παίκτης που μπορεί ξεκάθαρα να κάνει τη διαφορά και θεωρώ ότι θα το δείξει αυτό φέτος στην Bayern γιατί θα πάρει πολύ περισσότερες ευκαιρίες από ό,τι πήρε πέρσι στην Fenerbahce που ήταν μια πιο έτοιμη ομάδα. Αλλά για να επιστρέψω στον Kendrick Nunn, ναι, είναι πολύ ολοκληρωμένος παίκτης. Είναι ένα guard έτοιμο σε καλή ηλικία με μεγάλη παρουσία στο NBA. Απλά δεν ξέρω πώς θα ταιριάξει σε μια νέα ομάδα. Δηλαδή αυτό που είπε ο Γιώργος έχει τρομερό δίκιο. Όταν χάνεις δύο από τους καλύτερους και πιο σημαντικούς βασικά παίκτες σου, όπως είναι ο Βεζένκοφ και ο Σλούκας, νομίζω ότι μετά έχεις ένα rebuild mode, ας το πω έτσι, το οποίο δεν ξέρω κατά πόσον χωράει ο Kendrick Nunn. Και δεν λέω ότι δεν θα είναι μεταγραφή καλή. Απλά θεωρώ ότι θα χρειαστεί χρόνο για να κάνει adapt στην Ευρώπη. Οπότε ναι, όχι, δεν θα μπορούσα να συγκρίνω, ας πούμε, τη μεταγραφή του Kendrick Nunn με μια υποθετική μεταγραφή, όπως είπε ο Γιώργος πριν,
με τον Εβάν Φουρνιέ, παράδειγμα. Δηλαδή, αν ερχόταν ο Φουρνιέ, για μένα θα ήταν ίσως και μεγαλύτερη μεταγραφή του φετινού καλοκαιριού στην Ευρωλίγκα. Θεωρώ ότι είναι τόσο, σε τόσο μεγάλο και υψηλό level. Αλλά για να κλείσω το θέμα του Ναν, θεωρώ ναι, ότι θα είναι μια πολύ καλή μεταγραφή. Απλά δεν νομίζω ότι μπορεί ο Ολυμπιακός να στηριχθεί πάνω σε έναν παίκτη όπως είναι ο Κέντρικ Ναν για να κάνει τη διαφορά. Δηλαδή, τι, να είναι ο επόμενος Λούκας, να παίρνει τα τελευταία σουτ. Δεν πιστεύω ότι. Καταρχάς, δεν θεωρώ ότι ο Μπαρτζόκας θα εμπιστευόταν το Κέντρικ Ναν να τελειώσει ένα παιχνίδι και να πάρει τα κρίσιμα σουτ. Οπότε, αυτή είναι η άποψή μου. Ναι, μεν καλή μεταγραφή, αν γίνει, αλλά όχι και να κάνει τη διαφορά. Να μιλήσω κι εγώ που έχω δει και τον Kendrick Nunn να παίζει και... Περιμένουμε μια αγωνία. Λοιπόν, παιδιά, για οποιαδήποτε άλλη ομάδα, σε οποιαδήποτε άλλη ομάδα κάτω από τις οδηγίες οποιοδήποτε άλλου coach, θα έλεγα όχι, μεγάλο και δυνατό. Θα ήθελα πάρα πολύ να δω τον Kendrick Nunn στον περσινό Ολυμπιακό, στην οποία δεν θα έχει την πίεση του πρώτου βιολιού εντός εισαγωγικών. Ναι. Το ότι θα έρθει τώρα σε έναν Ολυμπιακό που έχουν φύγει οι δύο καλύτεροι του παίχτες, ενδεχομένως να είναι λίγο too much pressure. Έτσι, θέλω να τονίσω ότι ο Kendrick Nunn είναι ένας παίχτης που ανακάλυψαν οι Heat μέσα από την G League, όπως ανακάλυψαν Gabe Vincent, όπως ανακάλυψαν Max Strus. Αυτοί οι παίχτες τώρα έχουν πάρει 40 εκατομμύρια συμβόλαια, ο ένας ή 30 εκατομμύρια, ο ένας στους Lakers, ο άλλος στους Cavaliers. Ο Nunn εξαργύρωσε την πολύ καλή του διετία στους Heat με ένα συμβόλαιο 10 εκατομμυρίων στους Lakers και δεν έπαιξε ποτέ. Επομένως, είναι και αυτός συγκαταλέγεται στην κατηγορία των αθλητών που δεν έχουμε δει να παίζουν και να παίζουν στο πικ τους πρόσφατα. Πήγε στους Wizards κάποια στιγμή, έπαιξε λίγο, οκ. Okay. Αλλά θα ήθελα να είχε έρθει πέρσι στον Ολυμπιακό. Αυτή τη στιγμή, επειδή υπάρχει αυτό το gap όμως, εννοείται ότι θα έχει ενεργό ρόλο με τη μία και νομίζω ότι ο καταλληλότερος coach για να τον φέρει στο επίπεδο που θέλει. Γιατί μιλάμε για το adjustment, έτσι, αυτό θα έλεγα ότι είναι το πιο σημαντικό. Το να έρθει ένας παίχτης Αμερικάνος και να μπορέσει να προσαρμοστεί στην Ευρώπη. Αλλά αν ένας coach στην Ευρώπη ξέρει το μέχρι του 5 να τον κάνει να φαίνεται παίχτη του 7 και του 8, αυτός είναι ο coach B. Επομένως, για οποιαδήποτε άλλη ομάδα θα έλεγα όχι με κεφαλαία μεγάλα γράμματα. Για τον Ολυμπιακό αφήνω ένα παράθυρο λόγω του Μπαρτζόκα. Ναι, okay. Εντάξει, εγώ δεν πολύ συμφωνώ για το μεγάλο όχι που λες. Θεωρώ ότι σε ομάδες πιο μικρές, όπως είπα πριν, ας πούμε, και για τον Carson Edwards, επειδή θεωρώ ότι είναι παρόμοια εκδοχή παίκτη, όχι σε θέμα χαρακτηριστικών, σε θέμα νοοτροπίας, σε θέμα στο να κάνει adapt που είπες και εσύ. Θεωρώ ότι άμα ήταν, ας πούμε, σε ομάδα όπως είναι η Villarban, όπως είναι η Bayern, όπως είναι η Ζαλγκύρης, θα έκανε τη διαφορά. Δηλαδή, δεν πιστεύω ότι... δηλαδή, συγγνώμη, θα τον βοηθούσε δεν θα έκανε, ο αδερφός του TP9. Όχι. Δεν χρειάζεται ποιος να... Ποιος θα τον βοηθούσε. Ο Carson Edwards που λες, που σου αρέσει, ο αγαπημένος τον... παίχτης. Μισό λεπτό. Ο Carson Edwards, ο αγαπημένος σου παίχτης. Ο Ιδούδης τον έβαλε μέσα στο σεφ, του πήρε ένα μάτς. Μετά δεν ξέρω να πάτησε παρκέ. Ναι. Ο coach παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Και η ομάδα και οι συμπαίχτες παίζουν μεγάλο ρόλο στην προσαρμογή. Εγώ απλά, σου λέω ότι ο coach... Για μένα... Ναι, πες, συγγνώμη. Για μένα, θεωρώ ότι αν έβαζε τον Kendrick Nunn σε ομάδα όπως είναι, ομάδα βασικά, για να μην πω συγκεκριμένες, που δεν θα πρωταγωνιστήσει, που θα είναι, ας πούμε, εκτός play-off, εκτός δεκάδας, ούτε καν στο να κυνηγάει τα play-in, θεωρώ ότι μόνο και μόνο από το γεγονός ότι θα έπαιζε, γιατί θα ξεκίναγε τα μάτς, θα έπαιζε 30 κάτι λεπτά, μόνο και μόνο επειδή έχει το όνομα ότι NBA-er που ήρθε στην Ευρώπη, είμαι καλός, έχω βγάλει τα χρήματά μου, έχω παίξει στο NBA και πλέον ήρθα στην Ευρώπη γιατί δεν έχω βρει το συμβόλαιο που θέλω στην Αμερική. Θεωρώ ότι ξεκάθαρα μόνο και μόνο το γεγονός ότι θα έπαιζε, θα τον βοήθαγε. Για μένα το ότι ο Carson Edwards, παράδειγμα, δεν έπαιζε πέρσι στη Φενέρμπαχτσε και ο λόγος μπορεί να είναι ότι δεν έκανε στον Ιτούδη, ότι ήταν πιο έτοιμη η ομάδα, ότι δεν είχε το ευρωπαϊκό mentality, ότι... Τυπητές αδυναμίες και ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, όχι μόνο στο παιχνίδι του, και εκτός παρκέ. Εντάξει, εγώ σου λέω, εγώ θεωρώ ότι παίκτης σαν τον Kendrick Nunn ή τον Carson Edwards ή παίκτης τέτοιου επίπεδου που έρχεται από την Αμερική και προσπαθεί να βρει το ρόλο του στην Ευρώπη για να ξαναχτυπήσει συμβόλαιο στο NBA... Πιστεύω ότι αν έπαιζε σε μια ομάδα όπως θα δεις φέτος, παράδειγμα, τον Carson Edwards στην Bayern,
θα έκανε τη διαφορά για την ομάδα τη συγκεκριμένη. Που η ομάδα συγκεκριμένη, είναι στη 12η θέση. Άκου, διαφωνώ να του βάζουμε στο ίδιο ζύγιο και ήρθαν από την Αμερική, είναι καλοί παίχτε κτλ. Διαφωνώ να του συγκρίνουμε, είναι άλλοι παίχτε. Ο Έντουαρντ είναι scorer, ο Ναν είναι πιο all around. Η καλύτερη κίνηση του Ναν είναι, ξέρω εγώ, two dribble pull-up από μέσα από αυτό. Ναι. Και shoot, step back. Σουτ έχει και δεν έχει. Εντάξει, είναι streaky, δεν είναι σταθερό, αλλά είναι πιο ολοκληρωμένο παίχτη, είναι πιο playmaker. Ο άλλο είναι give me the ball and get out of the way. Ναι. Απλώ για να σε ρωτήσω. Παράδειγμα στην υπόθεση του Carson Edwards, που πέρσι ήταν σε μια ομάδα που μπήκε στα Εντάξει, play-off. Τον αγαπάς τον Carson Edwards, το ξέρουμε, είναι ο αγαπημένος παίκτης. Τον αγαπάω. Σίγουρα τον αγαπάω. Το απλώς δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται να μου λες ότι δεν θα βάζε. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι του χρόνου ο Carson Edwards, αν παίζει 30 λεπτά, θα έχει μέσο όρο πάνω από 15 πόντους. 100%. Δεν διαφωνούμε σε αυτό. Ο Kendrick Nunn, σε μια παρόμοια ομάδα, ο Kendrick Nunn, όχι Ολυμπιακό, όχι Παναθηναϊκό, όχι Μπαρτσελόνα. Okay. Γιατί δεν θα τον έπαιρνε κιόλας. Ναι. Σε μια ομάδα που δεν είναι καν στα play-in, δεν θα έβλεπε τον Kendrick Nunn να κάνει τη διαφορά για την ομάδα του. Για την ομάδα, ναι. Τη διαφορά ουσιαστικά δεν θα την έκανε όμως. Αυτό είναι το ρεζουμέ της υπόθεσης. Μα ουσιαστικά δεν μπορεί να την κάνει, γιατί δεν θα κερδίσει. Εγώ αυτό που λέω είναι ότι ο coach B μπορεί να τον φέρει και να τον κάνει groom σε ένα παίχτη Ευρωλίγκας. Εγώ προσωπικά δεν βλέπω αυτό ότι το θα ακούω. Έρθει και θα κάνει τον μπαμ. Ή ότι θα κάνει διαφορά αυτό το είτε με το playmaking είτε με το scoring. Αυτό που λέω είναι Συμφωνώ. Ότι θα τον φέρεις και ο κατάλληλος άνθρωπος θα αναλάβει να τον εντάξει σε μια ομάδα που έχει δικό της system. Που θα Συμφωνώ, πει... γιατί το ίδιο εν μέρει έκανε και για τον Κάναν. Έτσι ακριβώς. Ο Κάναν, ο οποίος θα κάνει πολύ μεγάλη χρονιά του χρόνου, να το αναφέρουμε. Και εγώ έτσι πιστεύω. Ο Κάναν δεν έπαιρνε αρκετές μπάλες. Θυμάμαι, ήμουν Τουρκία δίπλα στο φίλο μου τον Νίκο τον Ζέρβα. Και του έλεγα, δώστε του την μπάλα. Κάρδιο κάνει. Πάνω κάτω τρέχει. Δεν ακουμπάει την μπάλα. Σκόρερ είναι. Δώστε του την μπάλα να την ακουμπήσει. Έχει ξεχάσει πώς είναι. Λοιπόν, θα έχει ενδιαφέρον αυτά. Θα ξαναπούμε αφού υπογράψουν αυτοί οι παίχτες. Γιατί τώρα μιλάμε σε θεωρητικό επίπεδο. Εγώ απλά λέω ότι αυτός ο παίχτης στα χέρια του coach B ενδεχομένως να γίνει αυτό που φαντάζονται οι φίλοι του Ολυμπιακού. Ναι. Αυτό. Ωραία. Με τα δεδομένα που έχουμε τώρα, λοιπόν, έχω έναν Ολυμπιακό που ναι, μεν έχει δύο Final Four. Τον κόσμο πιστάει εκεί, sold out, το σεφ κτλ. Και ένα Παναθηναϊκό που έχει γίνει φανερά, μάλλον έχει πρόθεση να πρωταγωνιστήσει, πάλι έχει κάνει πολύ καλές μεταγραφές κτλ. Ποια ομάδα έχει μεγαλύτερη πίεση μετά την έξι σεζόν? Μία ομάδα που είναι έτοιμη, έχει δύο Final Four και έχει πολλές δύο σημαντικούς παίκτες και δεν έχει κάνει κάποια μεταγραφή η οποία ήχησε, ή ένα Παναθηναϊκός που έχει την πρόθεση να γίνει πάλι ομάδα? Πολύ, πολύ, πολύ καλή ερώτηση. Νομίζω να πάει πρώτα στο Διονύση. Δεν ξέρω. Δεν είναι Διονύση. Δεν ξέρω τι θα πάει. Κοίτα, εγώ θα το πάω με την οπτική γωνία του ότι ο Ολυμπιακός τα τελευταία χρόνια έχει πρωταγωνιστήσει. Mm-hmm. Δηλαδή έχει πάει στο Final Four, έχει πάει στον τελικό της Ευρωλίγκας και είναι ομάδα φτιαγμένη, ήταν δηλαδή με τους Βεζέγκοβ και Σλούκα, για πρωταθλητισμό. Ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή, ναι, μεν για μένα είναι ο νικητής της off-season, αλλά ταυτόχρονα. Όπως είπα και στην πρώτη ερώτηση, δεν τον έχουμε δει να παίζει ούτε ένα παιχνίδι. Οπότε, με βάση αυτά, θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός έχει πολύ μεγαλύτερη πίεση για το ξεκίνημα της σεζόν και πιστεύω ότι παίζει και ρόλο το πρόγραμμα το οποίο έχει για να ξεκινήσει η σεζόν. Δηλαδή, τα πρώτα 6 παιχνίδια για μένα είναι απίστευτα δύσκολα. Καθοριστικά, ναι. Για το ξεκίνημα, για το πώς θα πάει, όχι ότι αυτό θα καθορίσει την όλη χρονιά, αλλά είναι ένα ξεκίνημα το οποίο άλλο είναι άμα ξεκινήσει με 4 νίκες και 2 ήττες, και άλλο είναι άμα ξεκινήσει με μία νίκη και 5 ήττες. Και λέω το με λέω μία αυτό νίκη, γιατί. Συγγνώμη, πρώτα... με μία νίκη, Διονύση. Με ένα διπλό στο ΆΚΑ. Με ένα διπλό στο ΆΚΑ. Ναι. Φεύγει όλο το πέρασμα από την ομάδα, ναι ή όχι? Ναι, ναι, έχει και δύσκολο μετά πρόγραμμα. Και μετά παίζει με την Μπαρτσελόνα. Οκ. Okay. Εγώ σου λέω με ένα διπλό στο ΆΚΑ, απλά για να φύγει το hype από τον Παναθηναϊκό. Μετράει για στο ΆΚΑ. Για να ανακοινωθεί ο Ολυμπιακός να σου πει ότι okay, πήγες, έφερες 15 παίχτες, αλλά εγώ είμαι εδώ, είμαι μετά εδώ, έχει είμαι η ίδια ομάδα. Μετά έχει το pressure ο Παναθηναϊκός, ξεκάθαρα. Τέλεια. Μετά okay, αλλάζει. Οπότε, οπότε, είναι κομβικό, οπότε είναι κομβικό το πρώτο παιχνίδι της σεζόν. Ναι. Αλλά άμα κοιτάξουμε το πρόγραμμα, επειδή μιλάω για τα πρώτα 6 παιχνίδια της σεζόν και είναι παίζει στο ΆΚΑ. Εντός με την Μπαρτσελόνα, στο Μιλάνο, εντός με την Παρτιζάν, εντός με την Εφές και στην Κωνσταντινούπολη με τη Φενέρμπαχτσε. Δηλαδή αυτά τα 6 παιχνίδια
είναι με ομάδες που για μένα είναι αυτή τη στιγμή ομάδες που κοιτάνε το Final Four. Οπότε έχει 6 παιχνίδια με ομάδες που είναι που θα πρωταγωνιστήσουν στη φετινή Ευρωλίγκα. Οπότε γι' αυτό είναι ξεκάθαρα κομβικό και όπως είπες Γιώργο, ναι, συμφωνώ, σε αυτό συμφωνώ σίγουρα, ότι το πρώτο παιχνίδι είναι πολύ κομβικό και για τους δύο, γιατί αν ο Παναθηναϊκός πάει σε sold out κοινό με τις μεταγραφές της χρονιάς, με καινούριο προπονητή, με ό,τι άλλο έχει γίνει το φετινό καλοκαίρι και χάσει από τον Ολυμπιακό που έχει χάσει και τον Βεζένκοφ και τον Σλούκα, τότε ναι, η πίεση πάει στον Παναθηναϊκό και φεύγει από τον Ολυμπιακό. Αλλά αυτή τη στιγμή, πριν το παιχνίδι, το πρώτο της σεζόν, μεταξύ του Παναθηναϊκού και του Ολυμπιακού, θεωρώ ότι και με βάση προγράμματος, αλλά και με βάση η προϊστορία στο τελευταίο 2 ετών, και ότι τον Παναθηναϊκό δεν τον έχουμε δει. Δηλαδή, δεν μπορούμε, αυτή τη στιγμή, ναι, έχει γίνει τόσο overhype, τόσο όλα, το hype, α, πάμε, ο Παναθηναϊκός θα πάει να πάρει Ευρωλίγκα, θα κάνει το ένα, θα κάνει το άλλο. Και έχουμε ξεχάσει ότι ο Ολυμπιακός είναι ομάδα που είναι έτοιμη. Που ήταν δηλαδή έτοιμη. Οπότε θεωρώ ότι η πίεση αυτή τη στιγμή είναι στον Ολυμπιακό και ναι, μπορεί να αλλάξει στο πρώτο παιχνίδι της χρονιάς. Αν και αυτή τη στιγμή εγώ θα πόνταρα ότι ο Παναθηναϊκός θα κερδίσει το πρώτο παιχνίδι, το πρώτο ντέρμπι της χρονιάς. Αλλά αυτό θα το δούμε. Δίνεις στοιχηματικά τύψη, αδερφέ, χωρίς να το συζητήσουμε. Εντάξει, αφού είμαι εδώ μαζί σου, να μην δώσω και εγώ κάτι. Εντάξει, οκ. Οπότε στο άκρο. Ήμουν έτοιμο να την πω. Ήμουν έτοιμο να την πω, αλλά θα το πάρω πίσω. Λοιπόν, Μερούλα, δεν ξέρω αν είσαι. Μάλλον με έχει δει του μορφασμού μου και ξέρει πώ θα απαντήσω. Αυτή τη στιγμή για μένα η πίεση είναι στον Παναθηναϊκό. Μιλάμε για τεράστιο spend. Μιλάμε για τεράστιο hype. Και αυτό πρέπει να αποδώσει. Επομένως, αν και συγχωρείτε το πρώτο μάτς να πάει στον Ολυμπιακό, δεν θα είναι καταστροφή σε καμία περίπτωση. Θα είναι πολύ καλό για τον Αταμάν και τον Παναθηναϊκό να το πάρει, αλλά δεν θα είναι καταστροφή γιατί μιλάμε για μια έτοιμη ομάδα απέναντι σε μια ομάδα που δεν θα έχει αυτοματισμούς, λογικά, τουλάχιστον για αυτό το επίπεδο δεν θα βγαίνουν οι αυτοματισμοί. Για μένα, show me the money, show me the pressure. Ο Παναθηναϊκός έχει ρίξει όλα τα λεφτά, ο Παναθηναϊκός έχει την πίεση. Ο Ολυμπιακός έχει την δικαιολογία εντός εισαγωγικών της φυγής των δύο στάρ. Εγώ αυτό που θα έλεγα και θα τόνιζα βασικά είναι ότι αν δεν θέλουμε να μιλάμε για την απλή κοινή φίλαθλη γνώμη, που είναι έτοιμη να σταυρώσει είτε τη μία είτε την άλλη ομάδα στην πρώτη αποτυχία. Πίστοση χρόνου σίγουρα έχει ο Παναθηναϊκός. Γιατί έχουν πέσει τα λεφτά, γιατί ήταν στον πάτο της βαθμολογίας και τώρα είναι έτοιμος να ξαναπρωταγωνιστήσει. Και ο Ολυμπιακός σίγουρα θα ακούσει γκρίνια, αλλά τα 7.000 διαρκείας, είναι 6-7.000 παιδιά, 7. 7. Αν αυτοί οι 7.000 στηρίξουν την ομάδα, ο Coach B έχει δείξει και ο Ολυμπιακός ότι μπορεί να κάνει διορθωτικές κινήσεις μεσού στη σεζόν. Επομένως, ναι, μεν δύσκολο πρόγραμμα και το adjustment πάνω στον Παναθηναϊκό. Αν θεωρήσουμε ότι καμία από τις δύο ομάδες δεν θα διεκδικήσει η EuroLeague, το αμέσως επόμενο πιο σημαντικό πράγμα είναι το πρωτάθλημα. Επομένως, θα μπορούν να κάνουν και adjustments μεσού στη σεζόν. Για μένα, η πίεση όλη είναι σε αυτόν που έχει ρίξει τα λεφτά και σε αυτόν που είναι τρίτο φαβορί στη EuroLeague. Πέρσι, ο Ολυμπιακός, όταν ξεκίνησε τη σεζόν, δεν ήταν μέσα στα φαβορί. Το μπάσκετ που έπαιξε τον έχτισε φαβορί. Τον έβαλε. Και θα ήθελα το ίδιο να δούμε και στην αντίπερα όχθη, να τους δούμε να παίζουν, να μας μαγεύσουμε το παιχνίδι τους. Και ας μην είναι το ομαδικό σκεπτόμενο μπάσκετ, ας είναι one-on-one ο Βιλντόζα, δεν με νοιάζει εμένα. Και μετά να τους χρήσουμε φαβορί. Εγώ σου απάντησα τι θα γίνει σε περίπτωση που ο Παναθηναϊκός χάσει το πρώτο παιχνίδι της χρονιάς. Θέλω να μου πεις κάτι άλλο εσύ. Αν ο Ολυμπιακός χάσει το Super Cup, χάσει το πρώτο παιχνίδι της σεζόν και στα πρώτα 6 μάτς της χρονιάς της Ευρωλίγκας έχει μία νίκη. Τι θα μου πεις τότε? Θα σου πω ότι είναι πάρα πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα στο σερ. Άρα ποιος θα έχει την πίεση? Συγγνώμη, το με ρωτάς αν μια ομάδα έχει ξεκινήσει με ένα 6, αν θα έχει πίεση, δηλαδή τώρα τι με ένα... κανονοϊτά. Όχι, όχι, γιατί αυτή όποιος τη στιγμή μιλάμε για ένα... Όποιος και να ξεκινήσει με ένα 6, ρε φίλε, ξεκινάει με πίεση, τι συζητάμε. Εγώ λέω για το πρόγραμμα που έχει ο Ολυμπιακός, το οποίο αντικειμενικά και όχι υποκειμενικά, είναι δύσκολο. Ναι. Έτσι. Και από τη στιγμή, εσύ δηλαδή, τι πιστεύεις ότι στο πρώτο παιχνίδι της χρονιάς θα γίνει? Εγώ σου είπα. Εγώ θέλω να δω αν ο Παναθηναϊκός θα πάρει το Μιχάλη και να σου απαντήσω. Η ερώτηση είναι αν υπάρχει πίεση στο Παναθηναϊκό στον Ολυμπιακό περισσότερο, παιδιά. Είναι ο Παναθηναϊκός ξεκάθαρα. Είπα... Έχει προβολή πάνω του. Πες τα ρε Μερούλα. Είναι χρονιά test drive, δηλαδή.
Φίλε, έχεις δημιουργήσει. Εγώ θα σου πω κάτι. Αν να πάμε σε ένα εστιατόριο και θα σου λέω έχει την καλύτερη μακαρονάδα, την καλύτερη, το καλύτερο αυτό. Έχεις Σου έχω δημιουργήσει προσδοκίες. ένα τρομερό hype. Και θα το φας και ό,τι και να το φας δεν θα είναι τόσο ωραίο. Ενώ αν πεις εσύ, έλα, πάμε εκεί, είναι καλά. Μπορεί να Μα κλείσω τι τα είναι καλά. δαχτυλίδια. Είναι απλά καλά. Μα είναι απλά καλά. Είναι Σε ποιο απλά μοιράς καλά. τώρα τον Ολυμπιακό. Ε, ναι, τι είναι απλά καλά. Πώς γίνεται να είναι απλά καλά όταν τα τελευταία χρόνια είναι στο πικ, στο Δεν πάνω είπα πάνω στην εγώ, δεν Ευρωλίγα. είπα εγώ. Συγγνώμη, εγώ το παράδειγμά μου δεν είχε σχέση με το Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Είχε σχέση με το πώς παρουσιάζεις κάτι. Πλέον όλη η Ευρώπη μιλάει για σένα. Είναι προτιμότερο να κάνεις fly under the radar, όπως έκανε πέρσι ο Ολυμπιακός μέχρι ένα σημείο που όλοι κατάλαβαν ότι είναι εδώ για να πρωταγωνιστήσει. Παρά να όλοι. Είναι σημαδεμένο αυτό το μάτς, φιλέ. Ναι, Είναι αλλά σημαδεμένο. μα λανθασμένα μιλάνε για τον Παναθηναϊκό. Όχι, δεν είπαμε αυτό. Απλά τα απλά είναι test expectations drive. είναι πολύ ψηλά. Είναι τα expectations τρομερά. Σε αυτό συμφωνώ, ναι. Σε Δηλαδή, αυτό συμφωνώ. Και εμείς δεν μιλάμε τώρα από τη θέση ενός average βασιλικού φιλάθλου. Εμείς ξέρουμε ότι όποιος κερδίσει το πρώτο match δεν έγινε τίποτα. Το πρώτο match σημαίνει πολύ περισσότερα πράγματα για τον Παναθηναϊκό παρά για τον Ολυμπιακό. Που θα πρέπει ουσιαστικά ναι. να επιβεβαιώσει την επιστροφή του και το status του. Να παντρέψουμε λίγο Ολυμπιακό Παναθηναϊκό και να πούμε έτσι να κλείσουμε με την εθνική. Να κάνουμε καμιά πρόβλεψη που μπορεί να φτάσει. Τι Αχ, τα προσδοκίες πονεμένα. έχετε. Ωχ, τα για να δούμε. Πονεμένα. Αν θες, Γιώργο, θα ξεκινήσω εγώ αν θες αυτό, φίλε. Αυτό που ναι. θέλω να σε ρωτήσω εγώ, άμα μπορείς, είναι να μου πεις ποιος πιστεύεις, για να μην σου πω ποιος πιστεύεις θα πρωταγωνιστεί στην εθνική, ποιος πιστεύεις ότι θα είναι ο πρώτος σκόρερ της Ελλάδος. Ποιος θα σκοράρει, γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε μια πεντάδα πολύ συμπαγή αμυντικά. Δύσκολο θα μας βάζουν καλάθι. Ποιος θα Άντερ, σκοράρει λοιπόν. για μας. Άντερ, ναι, άντερ. Άντερ πόντους Ελλάδος. Ναι. Ποιος θα σκοράρει αυτή τη στιγμή. Ποιος έχει παιχνίδι με τρίπλα. Ποιος μπορεί να δημιουργήσει ρογμές. Με drive προς το καλάθι και shoot υπό καλές προϋποθέσεις για τον Πανικολό που ξέρουμε από τη γωνία ότι τα βάζει. Κοίτα, σκέφτομαι και η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω για να σου απαντήσω. Δηλαδή, όντως, δεν πάει το μυαλό μου πουθενά. Δηλαδή, άμα δεν κατέβει και ο Γιάννης Αντετοκούμπο, που αυτή τη στιγμή είναι πολύ αμφίβολος από ό,τι έχω καταλάβει για το μούντο μπάσκετ, θεωρώ πως φέτος είναι ξεκάθαρα μια χαμένη ευκαιρία. Και ο λόγος που λέω ότι είναι χαμένη ευκαιρία είναι γιατί πέρσι είχε τις προσδοκίες ότι θα φτάσω ψηλά και okay, με τα νοκάουτ παιχνίδια και με το γεγονός ότι η Γερμανία έκανε το μάτς της δεκαετίας. Δεν κατάφερε η Εθνική να προχωρήσει όσο περιμέναμε. Πιστεύω ότι φέτος ήταν χαμένη ευκαιρία και λόγω των απώλειων στο μουντομπάσκετ. Δηλαδή βλέπεις η Αμερική, ναι μεν έχει μεγάλα ονόματα όπως είναι ο Anthony Edwards, ο Brandon Ingram κλπ, αλλά δεν έχει πρωτοκλασσά τους παίκτες που κακά τα ψέματα θα φόβιζαν κάθε αντίπαλο και θα έλεγες με σιγουριά ότι αυτή η ομάδα πάει να το πάρει. Δηλαδή είναι παρόμοιο ρόστερ με το 19 που απέτυχε στην Κίνα. Μετά έχεις τον Καναδά, ο οποίος δικαιολογημένα για μένα είναι δεύτερο φαβορί αυτή τη στιγμή για την Μαδάρα, κατάκτηση του Μουντο Μπάσκετ. Ο Μαδάρα, ναι. Εντάξει, βέβαια θα λείψει ο Άντριου Βίγκινς. Δηλαδή άμα είχε για τον Άντριου Βίγκινς, εγώ πιστεύω ότι θα κόντραρε την Αμερική. Ναι. Τι νοείς? Αν ήταν εκεί ο Wiggins είχε τελειώσει. Το χρυσό το είχαν πάρει σπίτι από τώρα. Εντάξει, δεν ξέρω αν το είχαν πάρει. Αν ήταν ο Wiggins. Μία ναι, ερώτηση γρήγορη εδώ να σε διακόψω. Έτσι θέλω λίγο γιατί με κάτι ναι. που δεν ξέρω κι εγώ αν είμαι σίγουρος. Ναι. Ποια είναι η απόφασή μου. Ποιο είναι καλύτερο backcourt. Jamal Murray και Shea ή Brunson και Edwards. Ναι, πολύ δύσκολο είναι αυτό. Ωραίο αυτό, ωραίο. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Κοίτα, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο Edwards. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ο Μπράνσον έρχεται από μια φοβερή σεζόν. Δεν ξέρω, μάλλον θα πήγαινα στον Μπράνσον Έντουαρτς, αλλά και το άλλο δίδυμο είναι εντάξει, είναι από τα top. Συγγνώμη, αν ο Έντουαρτς δεν ήταν τόσο καλός αμυντικός, τόσο μακρύς, ναι. που να κατεβάζει rebound, να είναι clamps στην άμυνα, θα σου έλεγα ναι. σίγουρα έκανα τι. Απλά ο Έντουαρτς μεταφράζεται τόσο καλά στο ευρωπαϊκό παιχνίδι ο τρόπος που παίζει. Ναι. Αν εξαιρέσουμε τα πιθανά βήματα που θα του χρεώνουν μέχρι να αντιληφθεί ότι ναι. θα πρέπει να ναι. βοηθήσει με τη σταθερότητα, ναι. Νομίζω ότι είναι πολύ ωριακό και ίσως να κάνει φαίρο την Αμερική. Μέρι, θέλω και από σένα την απάντηση. Jalen Brunson και Anthony Edwards
ή Shai Gilgeous-Alexander και Jamal Murray. Με δυσκολεύεις τώρα λίγο. Είναι τρίκι. Να το σκεφτείς και να μας απαντήσεις στο τέλος της εκπομπής. Ναι, μέχρι να σκεφτείς, εγώ θέλω απλά να ολοκληρώσω αυτό που έλεγα, ότι βλέπεις ότι και χώρες όπως η Λιθουανία, η Γαλλία, η Σερβία, δεν θα είναι ο Γιόκιτς, δεν θα είναι ο Εμπανιάμα, δεν θα είναι ο Σαμπόνης. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές απώλειες στο φετινό μου το μπάσκετ και γι' αυτό θεωρώ ότι ήταν χαμένη ευκαιρία το φετινό. Χαμένη ευκαιρία το γεγονός ότι δεν θα παίξει ο Σλούκας, ότι δεν θα είναι ο Καλάθης, δεν μπορεί να είναι ο Ντόρσεϊ, μπορεί να μην είναι και ο Γιάννης. Δηλαδή αυτή τη στιγμή ίσως οι τέσσερις καλύτεροι σου παίκτες δεν θα είναι στο μούντο μπάσκετ. Και σε όμιλο που είσαι με την Αμερική και μετά, αν δεν κάνω λάθος, πέφτεις με τη Λιθουανία, δεν πιστεύω ότι έχεις πολλές προσδοκίες να φτάσεις μακριά. Και για να πάμε και σε αυτό που λέγαμε νωρίτερα για το ποιος θα σκοράρει, πραγματικά δεν μπορώ να σκεφτώ παίκτη που θα κάνει τη διαφορά στο σκορ. Δηλαδή, okay, λέγαμε και off the record για τον Παπαγιάννη ή τον Παπαπέτρου, αλλά με πόσους πόντους μέσο όρο θα είναι αυτή. Δηλαδή, πιστεύω ότι θα είναι... Κάτω από 10. Εντάξει, το κάτω από 10 θεωρώ ότι είναι λίγο bold prediction, το κάτω από 10. Αλλά ναι, άμα σκεφτείς δηλαδή ότι άμα είχες το Γιάννη, μπορεί να σου έβαζε 25 πόντους μέσο όρο και τώρα ο πρώτος σου παίκτης λες εσύ, Γιώργο, ότι δεν θα βάζει ούτε 10, είναι ανησυχητικό. Πολύ. Θα δούμε σε τι κατάσταση θα είναι ο Μίτογλου. Κοίτα, γενικά το πάντρεμα δεν είναι καλό. Συμφωνώ 100% μαζί σου. Μιλάμε για ευκαιρία. Πέρσι ήμασταν υπερπλήρης, μας έλειπε μόνο ο Ντίνος. Αυτό. Φέτος θα είχαμε και τον Ντίνο, που εντάξει, okay, δεν ξέρουμε τι παίχτης είναι αυτή τη στιγμή. Μπορεί να θέλει 6 μήνες, ναι, ένα χρόνο να επανέλθει στα δικά του στάνταρ. Ήταν μια τεράστια ευκαιρία αν κατεβαίναν όλοι. Αν κατέβει ο Γιάννης και πάλι θα έχουμε θέμα, γιατί δεν έχουμε καθόλου σουτ, μας λείπουν τα δύο καλύτερα. Καθόλου. Σλούκι και Ντόρσεϊ. Για μένα θα είναι πάλι, δηλαδή και με το Γιάννη, ναι μεν μπορείς να δεις πιο μακριά και ναι μεν θα έχεις σκορ, αλλά και πάλι δηλαδή τι είναι, άμα ο Γιάννης δεν είναι σε καλή μέρα, τι γίνεται εκεί, επιθετικά. Εγώ βλέπω πρόβλημα στο playmaking. Αυτό θέλω να σου πω. Εγώ σου είπα πριν να ανοίξουμε, βλέπω ένα play αυτή τη στιγμή στο playbook του Ιτούδη. Ένα, ναι, pick and pop με τον Παπαγιάννη να παίρνει σουτ είτε από το τρίποντο είτε από τη βολή. Δεν ναι, βλέπω ποιος θα δημιουργήσει ρήγματα. Δηλαδή, για να μην σου πω ότι θέλω να γυρίσει στην εθνική ο Βασιλιάδης για να βαράει τρίποντα. Ναι. Κοίτα, εγώ θεωρώ ότι είναι πιο... Δυστυχώς δεν έχουμε σουτέρ. Δεν βγάζουμε σουτέρ. Αυτό. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι είναι πιο μεγάλο θέμα το σουτ παρά το playmaking. Δηλαδή, πιστεύω ότι ο walk-up, okay, μπορεί να παίξει και 35 λεπτά και να έχει μέσω όρο 8 assist. Okay. Το θέμα είναι ότι 8 assist θα είναι 8 assist ή θα είναι... Ή θα είναι potential assist που εν τέλει, yeah, δεν θα γίνονται assist, γιατί δεν θα υπάρχει παίκτης που να σουτάρει και να τα βάλει. Επομένως, ναι, θεωρώ ότι μπορεί να κρυθούν όλα από την άμυνα. Okay. Και να δούμε αρχές δεκαετίας του 2000. 55-63. Ναι, μακάρι, γιατί όχι. Αλλά θεωρώ ότι είναι δύσκολο. Θα το περάσουμε. Μετά θα περάσουμε, ναι, 16. Αυτό είναι το ερώτημα. Εγώ θα τους δω στο ευελπιστώ να είμαι στο Ακρόπολης. Να τους δω από, ναι, κοντά, να δω πώς βλέπουν και οι ίδιοι την προοπτική αυτή. Γιατί σίγουρα οι παίχτες που θα είναι θα παίξουν με τεράστιο πάθος. Δηλαδή, εγώ περιμένω τον Κώστα Παπα-Νικολάου να μου κάνει αυτά που μου έκανε όλη τη χρονιά φέτος, ναι, στο Ολυμπιακό, να τα κάνει και στην Εθνική. Βέβαια, θα πρέπει να δημιουργούνται προϋποθέσεις για να γίνει αυτό. Ο Παπαπέτρου, που ήταν, ναι, αυτός αμφίβολος, θα πρέπει να τραβήξει. Υπάρχει μεγάλη πίεση. Για μένα, έτσι όπως το βλέπω εγώ τώρα, υπάρχει μεγάλη πίεση στον Ιωάννη να κάνει perform. Ο walk-up ξέρουμε ποιος θα είναι. Καταλαβαίνω ότι είναι κάτι καινούριο για εκείνον η εθνική ομάδα. Ξέρουμε ποιος θα είναι και ξέρει να κάνει adapt ανάλογα με τις πεντάδες που παίζει. Είναι ένα από, ναι, τα του. Ότι ξέρει πώς να αναδεικνύει τους συμπαίχτες του, πότε να τους δώσει την μπάλα και πότε να μην τους τη δώσει. Οπότε θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε πώς θα πλαισιωθεί. Δηλαδή και ο Λούτζης πιστεύω ότι θα έχει σημαντικό ρόλο. Μας έδειξε και στα playoffs ότι είναι έτοιμος, ότι έχει τη σκληράδα και το mental που χρειάζεται. Αλλά δυσίωνα τα πράγματα για την εθνική. Πονεμένο subject στο οποίο δεν θέλω εγώ να αναλωθώ άλλο, παιδιά. Θα μου το επιτρέψω. Σου λέω. Θα μας έρθεις με περισσότερες. Ναι. Με επικαιροποιημένη άποψη. Θα δούμε, να δούμε ποιοι θα είναι, να δούμε πώς είναι. Εγώ αυτό που λέω, Γιώργο, είναι ότι κάθε χρόνο νιώθω ότι λέμε ότι και φέτος χαμένη ευκαιρία. Και φέτος χαμένη ευκαιρία. Και κάθε χρόνο είναι άλλος ο λόγος που λέμε ότι εν τέλει ήταν χαμένη ευκαιρία το φετινό. Και επειδή όντως μεγαλώνουν οι παίκτες και ο κορμός της εθνικής και δυστυχώς δεν βγαίνουν και νέοι ταλέντα
Έλληνες που να μπορούν να πρωταγωνιστήσουν σε τέτοιο level. Θεωρώ ότι φέτος ήταν το definition της χαμένης ευκαιρίας. Αλλά μένει να φανεί και ελπίζω να κάνουμε λάθος. Κανονικά θέλει μια εκπομπή αφιερωμένη μόνο στην εθνική, γιατί υπάρχουν τρομερά dynamics τη φετινή σεζόν. Θα τα πω έτσι, και α μην τα λήξουμε. Έχουμε τη συμφωνία του Σλούκη με τη Φενέρ, η οποία δεν ενεργοποιήθηκε, γιατί επέλεξε τελευταία στιγμή να πάει στο Παναθηναϊκό. Έχουμε τον Καλάθι που είχε συμβόλαιο στη Φενέρ του Ιτούδη, τον οποίο τώρα θέλουν να διώξουν. Έχουμε τον Ντόρσεϊ που θα μείνει, δεν θα μείνει στη Φενέρ, που έμεινε εκτός play-off στην Ευρωλίγκα, στην Τουρκία, με συγχωρείτε. Είναι πάρα πολύ περίεργη δυναμική. Πέραμε έναν κορυφαίο τεχνικό, ο οποίος όμως καλός κακός τα οπαδικά, όχι τα των club, τα club business τον έχουν επηρεάσει. Καλός κακός, και έχουν επηρεάσει και την εθνική μας ομάδα. Η αντιπαλότητα με τον Ολυμπιακό σε 5 παιχνίδια, σε playoffs, η αντιπαλότητα με παίχτες, συμφωνίες που δεν ενεργοποιήθηκαν, παίχτες που θέλουν να μείνουν, που θέλουν να φύγουν και μένουν, παίχτες που αναγκαστικά φεύγουν. Δεν μπορώ να τα ξέρουμε όλα αυτά. Δεν τα ξέρω. Δεν είναι ότι τα ξέρω και δεν τα λέω. Όμως ίσως να ήταν περισσότερο κατάρα παρά η ευχή το ότι καταφέραμε να φέρουμε τον Ιτούδη στην Εθνική. Και θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε αν θα συνεχίσει μετά το Μουντομπάσκετ, κάτι που το θεωρώ πάρα πάρα πολύ δύσκολο, αν ρωτάτε τη γνώμη μου. Το δούμε σύντομα λοιπόν αυτό. Να έχει και λίγο ενδιαφέρον. Ναι, να δούμε και λίγο πιο χειροπιαστά. Εγώ να σας ευχαριστήσω που για αυτό η εκπομπή ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και με πολύ to the point subjects. Και όντως πολύ ενδιαφέρον, όντως. Να σας ευχηθώ καλό καλοκαίρι να τα ξαναπούμε, που ελπίζω και εύχομαι να τα ξαναπούμε. Να είστε Με καλά. Καλό ενδιαφέρουσες καλοκαίρι και για άλλες μας. μεταγραφές, προσθήκες και την εθνική. Για να δούμε, για να δούμε. Εννοείται, εννοείται, Και τα εννοείται. λέμε λίγο συντόμως. Καλές διακοπές, καλά μπάνια. Καλή συνέχεια. Φιλιά, φιλιά. Γεια σας.